τις νεοελληνικές του Μπαμπίνα είναι το καινούριο λίμα, το οποίο είναι κλαπανάρο ως ρήμα και κλαπαναριά ως ουσιαστικό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, σε ποδηλατική καθαρός εφαρμογή, να σας το πω σε παράδειγμα σημερινό, ας πω πώς μας συνέβη. Λοιπόν, πηγαίνουμε, ας πούμε, προχωράμε και πατάμε. Έχουμε καθαρό αέρα ωραίο και θέλουμε να τον εκμεταλλευτούμε. Λέμε κλαπανάρωσε. Κλαπανάρωσε να φάμε χιλιόμετρα. Κλαπαναρώνεις λοιπόν εσύ. Κλαπαναρώνω σημαίνει ότι πάμε από 15-40. Ναι. Ξαφνικά όμως έχεις ας πούμε κοντάκι. Ο οποίος λόγω δυσπουρεί. Δεν μπορεί να ακολουθήσει. Χατζηχρήστο. Φωνή του ηγέτη. Τάκη μη ξεκλαπαναρώνεις. Το οποίο σημαίνει Τάκη μη μένεις πίσω. Τέλος πάντων, 1, 2, 3, κουτάκι ξεκλαπαναρώνει. Δεν γίνεται. Κουτάκι λέει 2 κατ. 2 κατ. 3 κατ. Μετά είναι φώναξε ένα έκτο η κάπου για να πάμε στο κάτω. Δηλαδή ακόμα παρακάτω. Οπότε δεν πάει. Λοιπόν, σε κάποια στιγμή έχει μείνει ο Τάκης πίσω. Πολύ πίσω. Οπότε ο ηγέτης πάει μπροστά, βρίσκει τους άλλους μέσα, ψηφί και του λέει «Κηδιά, κόφτη, ξεκλαπαναρώσει γιατί ο Τάκης έπαθε υπερκλαπανάρωση». Και μετά όταν πια το γκρουπ πλέον φτάσει στο κοντρόλ, κάθεται εκεί πέρα και παίρνει μια άδεια δεκάλεπτη κλαπαναρωτική. Αυτό το ρυθμό μπορείτε να βγάλετε κι άλλα βέβαια. Τι σου είχα πει προηγουμένως. Τόσο πολλά που είχαμε πει, ήταν κι άλλο λέει. Κλαπαναριά με τον γκρουπ που θέλει να σηκωθεί και να ξαναρωθεί. Θα του φάω το κλαπαναρέτο. Κλαπαναρέι μου. 40 κλαπανάρια. Α, ναι, βέβαια. 40 κλαπανάρια. Σωστά. Τα 40 κλαπανάρια. Έξω εκεί με το λομάκι. Πόσοι ήσασταν και λέγατε 40? Δεν έχει σημασία. Δεν είμαστε 11 κλαπαναρέι. Αυτά. Αυτό. Τέλεια. Τέλους διαφημίσεις. Θα πηγαίνει 900 αυτό τι θα γίνει. Τα κλαπανάρια θα πάνε και τη Σπαρτακιάδα μαζί. Εκεί πέρα σπάνε τα κλαπανάρια. Γιατί